Η Walt Disney μας έχει προσφέρει τις πιο υπέροχες ταινίες κινουμένων σχεδίων, όπως ο Μπάμπι, ο Πινόκιο και το βιβλίο της Ζούγκλας. Τώρα κυκλοφορεί για πρώτη φορά σε βιντεοκασέτα η κλασική ταινία της Disney, η Αλεπού και το κυνηγόσκυλο. Η απίστευτη ιστορία του Todd και του Copper, που ήταν οι καλύτεροι φίλοι χωρίς να ξέρουν ότι θα έπρεπε να είναι εχθροί. Η ζωή όμως τους έφερε σε διαφορετικά μονοπάτια. Και έτσι η φιλία τους θα περάσει τη μεγαλύτερη δοκιμασία. Η Αλεπού και το κυνηγόσκυλο. Μη χάσετε την ευκαιρία να απολαύσετε αυτήν την υπέροχη ιστορία φιλίας και να προσθέσετε στη συλλογή σας μια κλασική ταινία Disney. Η Αλεπού και το κυνηγόσκυλο κυκλοφορεί σε βιντεοκασέτα.